Καλημέρα. Μια αγκαλιά βιβλίων φέρνω, φίλοι μου, μαζί μου. Το δώρο της εικόνας είναι ότι σου παρέχει ένα μέρος για να παρακολουθήσεις την ψυχή, μας λέει ο James Hillman. Καταδύθηκα στην θάλασσα της ζωής, με μια κατάδυση στο είναι. Ναυαγή, ψάχνουμε το νησί της καρδιάς μας. Αναδύθηκα μέσα από τις τάχτες της αυτογνωσίας μου, αναδυόμενο εγώ, όπως αναδυόμαστε μαχητές της ζωής. Τώρα πετάω με τα φτερά της σοφίας μου σε έναν επίγειο ουρανό, εκεί όπου βρίσκεται η δίδυμη φλόγα μου, αρχές ψυχές. Ζήσε στον ρυθμό σύγχρονων και περασμένων εποχών. Ξεκυλίγεται ένα όρατο νήμα, όπου οι ψυχές έχουν τον δικό τους μοναδικό κόσμο. Εποχών νήματα. Ανδρονίκη Ατζέμογλου.